Αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, σας χαιρετούμε και σας καλωσορίζουμε στο κανάλι μας. Σήμερα είμαστε στο σπίτι της Αντωνίας και του Άκη στην Κουκά. Έκαναμε τις τρεμιθωτές και τώρα συνεχίζουμε να κάνουμε και ουρέκια του χαλουμιού της Σάτζης. Κάνουν τα εξαιρετικά, τα υλικά μας είναι απλά. Δαμέ, Αντωνία, μου έχουμε βάλει 800 γραμμάρια αλεύρι χωριάτικο και 400 για όλες τις χρήσεις. Δαμέ, έχω 320 χαλούμι, όριμο. τριμμένο. Μπορούν και φρέσκο όμως. Μπορούν και φρέσκο. Ναι. Και μπορούν να κάνουν και ανάμιξη, ό,τι θέλουν, ό,τι έχουν στο σπίτι. Όριμο με φρέσκο. Όριμο με φρέσκο ή τυρί με χαλούμι, Μάλιστα. ό,τι θέλουν. Ναι. Μέσα στο χαλούμι θα βάλουμε δυόσμο. Πόσο? Όσο τους αρέσει. Το σπορέλαιο θα το βάλουμε στο λάδι και θα το ριζάσουμε. Θα το βάλουμε στο αλεύρι. Το σπορέλαιο μας είναι 150 ml και θα πάει στο αλεύρι, ναι. Έχουμε λίγο ξύδι από ό,τι βλέπω. Ναι, λίγο ξυδάκι. Μια κουταλιά περίπου, 10 ml περίπου. Λίγο αλάτακι. Λίγο αλάτι. Τούτα Και βλέπω και ελαιόλαδο. τούτα είναι για τη ζύμη. Ναι. Για τη γέμιση. Των μπουρεκιών. Όπως είπε και η Αντωνία, είναι 320 γραμμάρια χαλούμι τριμμένο. Θα βάλουμε 2-3 κουταλιές δυόσμου. Έλα. Τρίψε το. Θα δούμε. Ψιλοτρίφουμε τον λοιπόν. Σιγά σιγά να μην μας βγαίνει έξω. Όχ, μυρωδάτος, από την αυλή σας του Λουσά. Είναι αποξηραμένος σε σκοτεινό μέρος από ό,τι κατάλαβα. Για να διατηρήσει το χρώμα του. Δείξαμε το στο τζατζίκι. Άρα έβαλετε 2 κουταλιές. Η διαφορά μετά, έχω μπουρέκια με χαλούμι, αλλά έβαλουν αυγό στη γέμιση. Να βάλει ακόμα μια κουταλιά ο Άκης. Δεν ικανοποιήθηκε, θέλει ακόμα Θέλει. ο μάστρος. Πάντως είναι ωραίος ο δυόσμος σου. Μέχρι εδώ φτάνει η μυρωδιά του. Πρέπει να μυρίσει. Και τώρα, να Πόσο λάδι θα βάλουμε, ελαιόλαδο? Περίπου να βάλουμε έναν μισό ποτήρι και βλέπουμε. Περίπου. Άρα βάζουμε ελαιόλαδο. Αλλά έβαλουν αυγό. Μάλιστα. Είναι διαφορετικό. Ενώ εμείς βάλουμε και αυγά στα πουρέκια που δείξαμε. Έχει που άλλους είναι. Τούτα έκαμε τα η μάμα του Άκη, δεν ξέρω. Ναι. Στου μόρφου. Του μόρφου. Μορφίτικα. Θέλει περίπου κανένα μισή ποτήρι. Χανί. Άκη να μου το θωρείς. Ναι, καλό να το αφήκουμε ώσπου να ζυμώσουμε και τώρα. Μεριζεί ωραία το λάδι. Μα και το λάδι είναι Πολλά ωραίο. δικό μας και το λάδι. Πολλά ωραία, μου μυρίζει το λάδι. Τρώεται έτσι. Εγώ τώρα έφα το έτσι. Πιστεύεις τι ωραία γεύση είναι. Είναι ο θκιός Όχι, και το ελαιόλαδο. Και το ελαιόλαδο και το χαλούμι. Ούλα. Θα βάλουμε το λάδι μέσα στο αλεύρι. Εντάξει, θα βάλουμε το... Λίγο αλατάκι, μια μπρεζούλα. Εντάξει, οκ. Το ξύδι. Και το ξύδι. 1-2 κουταλιές ξύδι. Ναι. Θα βάλουμε Το λάδι. σπορέλαιο. 150 ml περίπου. Και ζύμωμα. Βάλουμε σέρι. Ρίζασμα. Ρίζασμα, ναι. Και μετά το χλιαρό νερό. Έχει Όσο πάρει. πόσο είναι 800 ml περίπου. 700, να δούμε πόσο να πάρει. Αρχίζουμε με τη Τώρα ζύμη. τούτα ούλα εκτάκτος δηλαδή. Ήρθαμε δάμε για τη λούντζα και τον παστούρμα και τα λουκάνικα και κάμαμε. Κάτι λούτσα τώρα. Έπιασα τα μάνα. Και κάμαμε τριμυθωτές. Κάνουμε μπουρέκια της Σάτζης, του χαλουμιού στη Σάτζη. Έψεσε κάμνετε, ήταν που κάμνετε ραφκιόλες. Κάμαμε μούγκρα. Μούγκρα. Κάμαμε τη μούγκρα. Μιχάλη μου, αρχίζουμε με τη ζύμη πρώτα για να ξεκουραστεί και ύστερα κάνουμε τη γέμιση. Εντάξει. Δεν πειράζει. Γύρω το ούλον να το φας. Βάλε νερό, Λίζα. Δεν θέλει άλλο νερό. Πήρε περίπου 600 ml νερό όπως φαίνεται. Τι θέλεις, αλεύρι? Βάρ' λίγο αλεύρι να βγάλει από τα σέρκα του. Τέλειωσε ένα εκεί, δεν που λέει. Όχι. Θέλει ζύμα καλό, θέλει καλή δουλειά. Λαλούς είναι ότι εκείνος που να αρκέψει το ζυμάρι πρέπει να το τελειώνει. Εμένα. Ως που το ζυμώνεις παραπάνω Ανοίγει.
Και την μαγκούρα που έσασε σήμερα, να δούμε. Τώρα θα μείνει πόση ώρα θα είναι περίπου? Μια μισή ώρα έτσι για να ξεκουραστεί λίγο. Έτσι έχει προζύμι μέσα η μαγιά που να... Απλώς βοηθά να ανοίξει το άμα μείνει ανοίξει ωραία. Συνεχίζουμε λοιπόν με τα μπουρέκια του χαλουμιού στη Σάτζη. Κόψαμε ένα κομμάτι, κάνει ρολόν ο Άκης. Να τα κάνει μιτσά λόγος. Α, θέλεις και λίγο αλευράκι. Να μου το λαλείς το σανίδι του τον Άκη. Και αρτοσάνι. Και αρτοσάνιδο. Που θκιαρτίζουν τα ψωμιά. Το θκιαρτισμα είναι γίνον έτσι που τα κάνεις στον τζιλεμένα. Που το πιάνεις έτσι το ζυμάρι και φέρνεις του... Μάλιστα. Ξεκουράστηκαν καλά το ζώμα. Ναι. Πολλά ωραίο αλεύρι. Θέλει το έτσι μαλαχτά τα θέλει, Αντώνη. Μα έτσι πρέπει να Το είναι ζύμο όμορφα. Την πίταν έτσι που Ναι, είναι ζυμάρα του έτσι. πάντα, τον το πράγμα. Κάμνει το πάντα, τον το πράγμα. Το ένα χέρι. Πάει το μπουρεκάκι μας. Ναι. Άμα έχουμε έτσι πράγματα θέλουμε ένα άλλο φαΐ ρε. Κάνουμε μπουρέκια, έχουμε τριμηθωτές. Ο Άκης κρατεί το μαρζάτσιν, η Λίζα τη Σαΐτα. Η Αντωνία κλείει με το ένα χέρι. Άντε ρε. Όχι Αντωνία, Μην ταλαιπωρείς ρε Αντωνία. Τελικά νομίζω να πάει να το βγάλεις που όνυψο. Και αυτό δεν μπορεί έτσι θα τα κλεί καλά και... Ένα Αντωνία μάλιστα. Εντάξει, δεν μου τις κάνετε και εγώ να τα ψήνω. Να φέρω αξιόν και ο κούλι να τις κλείει. Πού είναι το ωραίο κούλι? Έλα. Είναι τα που βάλεις, αλλά βάλεις πολύ. Ναι, έτσι θέλει πολύ, δεν είναι απλώς είναι έτσι. Ωραίο το ζυμάρι σου. Οπότε δεν είμαστε συνταξιούχοι. Όχι. Ωραιότατη η τριμηθωτή μας. Άψα το τρώω για να... Μόλις βγήκαν από το φούρνο, αλλά να διπλοφουρνιστούν ακόμα λίγο. Προσφέρουμε να δω το ηλεκτρικό το τηγάνι, γιατί εμείς δεν έχουμε σάτζι. Μάλιστα. Και τα μέτρες κάμνες. Βάλω το σε χαμηλή φωτιά, θερμοκρασία και βάζω τα πρώτα μπουρέκια για να ψηθούν. Χωρίς να βάλεις καθόλου άλλο λάδι, χωρίς βούτυρο, χωρίς τίποτε. Τίποτε. Με εκείνο το ελαιόλαδο που έχει γέμιση μέσα, εκείνο το σπορέλαιο που έχει ζύμη μέσα. Ναι, κατεβάζει το λαδάκι ψηθούν. και να ψηθούν. Να γίνει όπως την πίτα της σάτζης που χωράζουμε, την έτοιμη. Τελικά με ένα χέρι να λαμάσεσαι. Ναι. Συμμετέχεις σε όλα. Βέβαια. Ούτε είναι το Μπουρέκια. σάτζι. Σάτζι. Αλλά έχουμε πιο μοντέρνα σάτζι τώρα, εμάς είναι το ηλεκτρικό. Άφησα και λίγο ώρα, ναι. Θέλουν ακόμα λίγο του κάνουν. Ναι, θέλουν. Έλα δώσε το τηγάνι μας που το λάδι το μπουρεκιό. Είναι έτοιμα. Χάρτα ούλα μας. Οπ, με ένα χέρι. Σε λίγο θα τα απολαύσουμε. Να μωρέ Λίζα, είσαι η πρώτη που τα δοκιμάζεις. Είμαι η πρώτη. Ναι, και αν μπορείς να τα απολαύσεις, έλα. Όχι, να πιάσω και εγώ ένα. Άντε ρε Άκη, δεν και μόνο να δουλεύεις, έλα πιάσει εσύ ένα. Είπαμε, ναι. Άντε ρε κουλί, εσύ που πεινάς. Παρόλο που όλα έχουν αυτό, είναι πολλά ωραία. Ωραίο φιλούι. Έτσι που τα κάνουμε. Ποιο? Θες το λίγο πιο ψημένο. Ένα καούρ, ένα μόθα. Επειδή έφταναμε και θέλουσε. Όποιον που βάλετε ξερόδοξα. Ξερός. Άμα είναι στρόσκο, βάλεις τέτοιο φρέσκο. Εντάξει. Έλα τούλα πέ μας και δοκίμαστο. Να δούμε αν θέλουν κι άλλο ψήσιμο. Το κούλι θέλει το πιο ψημένο. Όχι, ψημένο. Επέλεγες κανένα το λίγο πιο... Να χάνεις άλλο κανένα. Να είναι άλλο στο 3. Όχι και ο τρία. Είναι πολλά ωραία. Πολλά ωραία. Πολλά ωραία. Ευχαριστούμε Νάκη, να είσαι καλά. Ο κόσμος σου δεν είναι. Πόσα Να εγώ είναι τώρα ένα. Να, μόνο. Τώρα... Πρέπει να μετρήσω. Βάλεις ζάχαρη. 12. Σε εκεί που ψήνονται, Κάνε εγώ 20. πάμε 60 μπουρέκια. Να μην είναι ματσοζήμι. Τώρα συνεχίζουμε να κάνουμε κατημέρκα. Της σάκης. Πίταν της. Πίταν της Σάτζης. Για να δούμε και την πίταν της Σάτζης να μπορεί να γίνει. Άρα ελάχιστα σε σάκι, τώρα βάλεις κανέλα. Και ζάχαρη. Α, και να βάλεις και ζάχαρη. Έβαλα ζάχαρη. Α, έβαλες τη ζάχαρη. Τα κλείω. Και τι να μπορεί να κάνεις τώρα. Να τα κλείσει φάκελο. Πολλά φτάνω φίλου. Έτσι πρέπει να κάνεις. Έτσι γίνεται.
Τέλειωσε. Να πάει να ψηθεί όπως τα πουρέκια της Σάτζης. Μάλιστα, ψήνονται τα κατημέρκα λοιπόν. Με τον ίδιο τρόπο όπως ψηθήκαν τα πουρέκια της Σάτζης, Ψήνονται γι' αυτά. ψήνονται τα κατημέρκα. Ωραία. Μια από τη μια από την άλλη. Αποκοινήσου. Αν αποκοινήσου λίγο. Και αυτά είναι με ζάχαρη, κανέλα και λάδι. Είναι γλυκά πράγματα. Κατημέρκα πουρέκια. Η γυναίκα του Φραγκουλίδη που η Λεύκα, τσίνα στην Πεντάγια, και αμέσως εργατικές κατοικίες, τσίνα στο ξέρουν όλοι τον Λεύκα. Ωραία, χρόνια σου πολλά Αντωνία. Χρόνια σου πολλά και καλά. Όχι ρε, ακόμα ρε. Χρόνια πολλά. 12. 12 του Μάρτη. Παναγία μου, γιατί όμορφα. Παναγία μου, αθισμένες αμυγδαλιές. Παναγία μου, τι όμορφα. Ο δρόμος προς τον Άγιο Γεώργιο της Σιλίκου. Από Μονάγρη. Από Μονάγρη. Από Μονάγρη, Παναγία μου. Οι αθισμένες αμυγδαλιές. Εδώ κάτι άλλο. Είμαστε προς το τέλος του Φεβράρι. Τα πέταλα από τους αθούς των αμυγδαλιών ταξιδεύουν. Προς το χαρτοπόλεμο, προς τα κομφετί. Αύριο Κυριακή της Απόκρεο. Πάτα το. Πάτησα, ρεκόρ, θα σταματήσει λίγο να πιω τον ποταμό. Θα πάρω στα καλάμια να οδείς. Είναι ο ποταμός κάτω από το Άγιο Χιμισίλιο. Πάει στο φράγμα του Κούρη το νερό τούτο.